Ναι. Ρωμαίος και Ιουλιέτα, το έργο του Σέξπιρ. Τζουλιέτ! Τζουλιέτ! Καλή μου αγαπημένη! Ω, αγαπημένο μου. Σε πεθύμησα, αγάπη μου. Κι εγώ, γλυκέ μου. Θα ανέβω στο μπαλκόνι σου. Όχι, γλυκέ μου, θα σκοτωθείς, μη. Μη φοβάσαι, έχω κάνει ράφτινγκ και παρκούρ. Είναι ο πατέρας μου μέσα. Είναι ο πατέρας σου, είπες. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει για τον πατέρα σου. Θα σου αποδείξω την αγάπη μου εδώ και τώρα. Oh, yeah. Δεν υπάρχει, θα μας περάσουν για μαλάκες. Ιουλιέτα. Ω, πατέρα. Πάρες, μόλι, πώς, πατέρα. Ποιος είναι αυτός. Πεθερέ! Μαλάκας. Ναι. Ιουλιέτα, έρχομαι! Ποιος πετάτε. Εγώ δεν τραβάω. Μπάσταρδε. Μη πεθερέ! Μη! Θα σου πεθαρώ, μωρή. Για λουλούσα και στις άλλες. Για λουλούσα και στις άλλες. Αγάπη μου! Όχι. Όχι. Μη με ρίξετε από πάνω,